οι οποίοι ανήκουν και στα δύο πολιτικά κόμματα, που για μένα όλα αυτά έχουν ξεθοριάσει πια, δηλαδή μετά από όλα αυτά τα οποία γίνονται δεν με ενδιαφέρει τώρα αυτό. Λοιπόν, και συζητούσα με ένα φίλο μου, ο οποίος είναι γιατρός σε δημόσιο νοσοκομείο, και του λέει τι γίνεται και τα λοιπά. Μπα, λέει, εμάς δεν μας πιάνουν, λέει, οι κινητικότητες και αυτά, και πρέπει να κλείσουν νοσοκομεία και δεν είναι δυνατόν να μείνουν όλα ανοιχτά, και σου είπα και μου πες, αλλά το δικό του όμως, επειδή είναι μεγάλο κεντρικό νοσοκομείο, δεν κλείνει. Αν όμως έκλεινε και το δικό του και έμενε χωρίς δουλειά, τότε θα σου λέγα εγώ τι θα έλεγε ο μάγκας να.